Σήμερα παίζουμε dress to impress με το Alien. Το παρατσούκλισιο μέσα στο channel με Alien τι εννοώ. Βασικά σκεφτόμεις αλλά ξέρω παρατσούκλις την κάμοντα. Drag, τι είναι το drag, περίμενε. Βοήθεια ρε! Όχι, drag τα είχα. Δεν ξέρω γιατί μου δείχνει. Τα είχα το στυλ σου και το style σου που σου αρέσκει. Γιατί πας γράφεις το drag, δεν το ακούω. Ρε, ξέρω να μπουν, αλλά δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Ναι, πάω να βάλω φάτσα με την κυρία είχα φάτσα. Θέλω να βάλω το style σου, το δικό σου στυλ. Drag queen. Τα είχα... Γιατί είμαι μαύρη. Εγώ. Πήγα και έγινα μελαχρινή. Κάπως έτσι θέλω να το χρώμα μου. Και τύπου φάση. Τελειωνάκι. Θέλω κάτι που να διά black girl energy. Like τούτα. Όχι σαν black clean. Τούτο. I can work with that. Πιστεύω η αρχή. Λαλαλα. Όχι μου αρέσει και τελικά δουλειά. Όχι, τούτο. Θα αφήσω το άλλο να μας περιμένει. Ξεξαφάλω. Μου έχει πετουρές που κάτω. Βάρτε τις ούλες μαύρες. Μου το άλλο το μαλλινόφιο. Βασικά τούτο είναι ωραίο. Σιγά μου άρεσε ακύρο. Ωχ, τούτο είναι ωραίο. Περίμενα. Τώρα να πάω πως είναι ώρα να πάω στο Αγία, μόνη μου. Η ώρα να πάω να βάλω μάλιστα. Βάλω... Θα βάλω τούτο. Την κάνω καφέ, obviously. These are let's see our pink highlights. Ωραία. Θέλουμε face. Ωραίο τούτο. Εντάξει, αλλιώς αφήνω τούτο. Δώσουμε 3 λεπτά, απλά να έχω γλυόρα. Πότε προλάβαινε να πας in 3 λεπτά ρε πέλε μου. Δεν ξέρω, αλλά έχουμε 2 λεπτά, το λέω σου, να ξέρεις. Και όμως, και σκοπάνω μου μέλη. Και όλα τώρα. Νομίζω τούτο είναι ωραία φατσά η αλήθεια. Χωρίς το τούτο. Είναι απλό black το πάλι νομίζω. Στην ok. Που κάτω μας... Όχι, τούτο είναι ωραία. Πάμε τούτο. Θα το πιάω. Κανείς. Όχι, καλέ τούτο ήταν που κάνω λοιπόν. Έχουμε 2 λεπτάκια. Δανάια χώνεις με σου. Εγώ φταίω που σου το λέω κιόλας. Ωραία, βάλα το τον μπομπαμπούτσα, τι παπούτσα να βάλω. Έχουμε αθλητικούθηκια. Ωραία. Πού είσαι για να έρθω να σε βρω. Νομίζω πέρασες που δίπλα μου μόλις τώρα. Γεια σου. Όντως, ναι. Ωραία, που είναι το styling σου. Ρε! Ωραία. Να λέω το παντελόνι, ναι. Ναι, εντάξει, γιατί φάνηκε να τη φορείς piercing, έτσι φάνηκε έτσι. Συγκρίτω το παντελόνι.
Ρε, είναι πολλά basic, πρέπει να βάλω κάτι, πρέπει... It needs something more, κάτι πιο έτσι. Θέλω κοσμήματα πολλά, έχω τούτα. Και εμένα είναι πολλά basic, ξέρω εγώ. Ωραία. Πρώτα έχω κάτι που μπορώ να χρησιμοποιήσω, όχι. Έχουμε κάτι δεύτερα, χόντουμε, περίμενε. Εντάξει, οκ. Πάντως είναι φορά είναι οκ. Και ένα ροπάλον έτσι, να έχω μαζί με ένα ροπάλον επειδή μπορώ, άτε. Α, ζώνη, εντάξει, έτσι μια ζώνη είναι έτσι χρυσή, είδαμε. Όχι χρυσή. Μόνο κανένα σκουφάκι μου. Α, να βάλω τα ακουστικά απλά να τα φορώ. Βασικά εσύ πιστεύω και τον ωραίο, το επέτυχα το θέμα. Έχουμε 10 δεύτερα. Μοιάζει γιατί είναι έτσι υπερβολικά, δηλαδή έτσι είναι το στυλ τους. Δεν ξέρω, δεν ξέρω ρε, μα θα νιώθω να συνταγεί εκτός θέματος επειδή δεν είχε βοήθεια του τη φορά να μας εξηγήσει ποιο είναι το θέμα. Γιατί είναι πράσινη. Μπορείτε να το στείλεις. Να είσαι εξωγήινος. Όπα, sorry παιδάκια που γύρισε το οθόνη μου. Κορή με το... Εγώ τραβώ και εγώ βίντεο, οκ. Да. Αλλά από το δεύτερο γύρο και μετά ένα τραβώ. Ωραία τούτη ξέρω εγώ, τι άρεσε μου, ναι. Μ' άφηκε να της βάλω 3 αστέρα και προλάβα να της βάλω, αλλά... Α, μάτσι ρε τούτης. Της βάλω τούτης 3. Ο Μαξίν Κορή τελικά είναι να κάνεις κανάλι. Αν έχω ιδέα, ό,τι μας πού στα σχόλια, που δεν νομίζω να είναι πολύς κόσμος. Τώρα στα σχόλια θα έχει ψυχή, αλλά αυτό. Κορή, αφού είναι το... Δώστε μας σκιολέτσουθηκια ρε παιδιά. Τούτη μου αρέσει καθόλου. Anyway, επιστρέψαμε τούτη γιατί έγινε, γιατί είσαι τίτσιρα ψυχή μου. Πολύ τίτσιρκο. Ρε το make-up, να έχω too much το make-up της, δεν τερκάζει με το outfit, θα βάλω ένα άλλο make-up που μπορεί. Γενικά υπάρχει γιατί είναι έτσι ας πούμε. Ναι. Oh my god. Εγώ είμαι αυτή. Ναι, είδα το όνομα σου πάνω. 5 αστεράκια. Ποζάρω σας κιόλας, δεν θα κάνω hit post 28, θα το κάνω μετά. Black Window. Εντάξει, είχαμε μπει να είμαστε ντουό και ξιάθαμε το. Ναι, εν τω μεταξύ. Άτε και τούτη, γιατί είναι όλες φλαμίγκο, τέλος πάντων. Πού τα βρίσκουνε στα VIP. Μπορεί ρε, ή κάνουν και layering. Και ναι. Δεν ξέρω, εγώ πιστεύω πολλά μέση το layering. Ω, και αυτές! 5. Μα έτσι είχε ζητηθεί χτες, by the way. Ναι, πείτε. Και αν πρέπει, πάρεις. Ωραία, αχ, κοριτσίνο που σου σφακάβε. Και έμενε η φούστα της. Κοριτσίνο το μπράτσι. I did not... Φάση που... Να μου λέει. I did not understand the theme. Neither did I, με αγχώνεσαι φίλοι μου. By the way, πού το ήβρε και το βρακούι. Έτσι τούτη. Μπορεί να το σύμφου. Εν το VIP, ναι, της φούστας και το VIP. I don't know the theme. Έλα δύο και εσύ. Γεια σας! Παίζουμε Dress to Impress με το βασιλάκι. Θέλουμε hot mess, δηλαδή θέλουμε κάτι μέση, κάτι χαοτικό, αλλά να είναι ωραίο, αλλά να μην τερκάζει. Ναι, κατάλαβα. Ο βασιλάκης πες και που καταλάβατε είναι vás που κάνουμε μαζί βίντεο. Παρακαλώ κάνετε subscribe στο καναλάκι μου. Γεια. Wait, ξαναπέ μου λίγο, πώς να αντιθούμε. Θέλεις κάτι μέση, κάτι χαοτικό, να μην τερκάζει, αλλά να είναι hot.
οκ, κατάλαβα, εντάξει. Δεν ξέρω, νιώθω πολλά ωραία να την φούστα. Αλλά ξέρω τα χρώμα. Να πιάω το χρώμα να βάλω ζώνη τούτη. Όχι, βάλω έτσι. Όχι, φαίνεται ωραία, φαίνεται καθόλου ωραία. Πήγε. Μ' άρεσε τελικά ούτε φούστα. Μη ιδιαίτερο μη. Τούτο είναι... Oh, she's pretty. Και να κοτίσω τον τη ζώνη μου. Α, όχι, πάλι, εντερκάζει. Δεν σπάντα. Δεν ξέρω πώς να λύσω, απλά μια χτίση μια φανέλα, δεν ξέρω τι θα σου ωραίο γενικά. Χοντρό τακούνι μαύρο και να βάλω έτσι έναν κοτσίνο top. Κι εγώ έτσι το έκανα συνδυασμούς με κότσινο και δεν ξέρω για το πλέον. Like τούτο σε κοτσίνο. Και είδα και ένα full top μάλλον είδαμε. Α, τούτο φαίνεται ωραίο. Εντάξει. Α, άκυρο. Νομίζω να σου πω κάτι, αλλά μην πειράζει, απλά ένα τεχνιστικό. Α, έλα ρε, κλάτσαμε τα κούνι, iconic. Πεθαίνω. Έτσι συμβαίνει, Κάμα το τα κούνι που να φαίνεται λίτσι μου ποτάκι. να βάλω κίτρινο παπούτσι με κότσινα ρούχα για να μην τερκάζει. Εγώ έκανα το ό,τι πιο hot μπορώ. Α, ωραία έτσι. Και αν κάτι που ήταν τρίγα, δεν πειράζει. Να σας περάσει. Δεν σχολιάζεις το δικό μου, οκ. Δωρεάν τούτον το γυαλί είναι έτσι. Μαξί δεν έχω μαγιά τώρα, το πήρα χαπάρι. Μαξί θα ήθελα να μου λίγο πιο ταν, περίμενα. Γιατί μ' αφήνει... Πού είσαι μπα? Είμαι τώρα που μαυρίζεις. Θα κρατώ και λουλούσκια όξα. Ξέρω εγώ. Όχι, μ' αρέσουν καθόλου. Split dye, έτσι. Α, ωραία, περίμενα, αλλά θέλω την μια πάντα μαύρο ροζ. Ναι, iconic. Εμένα ήρθες ένα iconic και μετά θα πεις. Α, και μια έτσι πράσινη τσέντα, because why not. Θα βαστώ έναν drink. Εγώ νομίζω, πιστεύω είμαι έτοιμη. Μαξίν, ακούσα συνούλες μες και απλά σκέψαν και βάλουσαν να πήρα πράγματα πάνω τους. Εγώ πήρα το simple, αλλά chaotic. Πού είσαι και φταίει? Να με βγουν οι τσάντες. No comment. Μπρε, τώρα μα εσύ είσαι το σύνορα. Ναι. Πεθαίνω. Α, βάλε και εσύ κλάτσα με τα κούνι, τα αγαπώ. Πού είσαι εκείνη... Ροζ μαύρο μαλλί. Πού είναι εκείνη τη φούστα. Λαμέλα. Αλλά εγώ γενικά θες μάλλον εκείνη τη φούστα. Αν και εκείνες οι άλλες, ήταν ωραία. Πρέπει και μου τα VIP. Δάμε εμένα. Ποδά. Turn back. Δάμε. Τι δάμε. Ήστα. Άλλοντος. Ναι. Τον άλλον δεν ξέρω που είναι. Ξέρεις κάτι. Έχω και φτερά. Έβαλα φτερά, να έχω φτερά. Ναι, όντως, άρχισε το έτσι.
Αφού τα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Ναι, ότι θέλουμε κανονικά να είμαστε μέσα στο theme, αλλά τα απλά πρέπει να είναι μέση. Ναι. Ρε, θέλω έτσι άλλους jacket έχουμε, έτσι πολλά, μια ζακετούα. Έχουμε 5 δευτερόλεπτα. Τούτο, αγαπώ, iconic. Και time's up. Ωραία. Σοβαρά τώρα, οι πιο άσχετες. Fact. Ευχήκα Πέμπτη πάλι. Ευχήκες Τετάρτη. Τι ευκήγες? Ευχήκα Πέμπτη, ευχήκες Τετάρτη. Αλήθεια, όχι, περιπέζεις. Αχ, Θεέ μου, μαξιν κάτσε το κάνουμε να μπούμε, κάμα σε invite για να είμαστε ντουο. Κάμε να γίνουμε ντουο. Κάμα σε τώρα invite, κάμε το accept. Εσύ είναι σίφκα. Και εγώ δίπλα σου. Iconic. Τα βρακάκια μας, να φαίνονται το κάτι. Θα δείτε, εγώ κυκλοφορώ με το βρακάκι. Denim. Ξέρω ακριβώς τι να κάνω. Ξέρω ακριβώς τι να κάνω. Τι να κάνω, ξέρω τι να κάνω. Μα κάτσε ρε. Όχι το Ζοφία. Δεν για τη Ζοφία. Στον ξέρω. Θέλω σε καφέ μέχρι αυτό. Σταμάτησα αυτό λεπτά το δικό μου βίντεο γιατί έχω την εντύπωση ότι να σταματήσω. Ναι. Να το κάνουμε φάση χρυσό, μου την τρινέ χρώματα έτσι. Κορί, jean, πρέπει να κάνεις jean. Αυτό είναι δίβα δεν είχα. Όχι, denim diva. Θα είχαν jean diva. Οκ. Και μου το είπε. Ξέρω τώρα, ξέρω καλύτερα που πρέπει να αυτό. Όχι, κύριε μου αρέσει το μαλλί. Μπράβο, τον jean που έχει πολύ ωραίο και το στόμα. Είναι μάλλον κάποιον, δεν ξέρω. Μπρο, ή μήπως θα είχα να βάλω το τόνο. Όχι, δεν το ξέρω γιατί απλά αρέσκει. Οκ. Δεν είναι το πράγμα. Ναι, τέλος. Και αν ήξερα να καταλάβατε το concept που θέλω εγώ να είμαι. Εγώ κατάλαβα το, πάντως. Τίποτε μιλώ στο βίντεο. Όχι, νιώθω πολλά σπρώω το make-up. Περίμενε, θέλω να σπρώω το make-up. Όχι, θέλω κάτι πιο απλό. Πάντως πάντα. Θέλουμε jean. Που πάμε τώρα να μπούσει, είμαι κοντή. Πολύ μ' αρέσει και τούτο. Παιδιά, πάω και έρχομαι ένα λεπτά γιατί δεν και λεπτά.
Δεν πειράζει να μείνω λίγο που χρόνο, απλά δώσ' μου και λεπτά. Είμαι πίσω, λοιπόν, να κάνω διαστολή και να πάω και να ξαναρθώ και λεπτούκια. Απλά θέλω 2 λεπτά, 2 λεπτάκια θέλω, 2 λεπτάκια. Είναι ωραίο. Πού θα ξυπητήσω τον άλλο λουδιά, δεν ξέρω, αλλά αρέσκω μου. Παιδιά, βλέπω ότι δεν με χαμόξαμε τώρα. Τα πράγμα. Είναι μια γόρα που ήταν μόνη της χαμέ. Άσχετα. Γιατί μου βάλει ρε το φιόρν εμένα πας στο παντελόνι μου. Λοιπόν, παιδιά, έτω, λοιπόν, δεν ξέρω τι να γίνει. Επιστρέφω. Ετέγιασε το round, τούτο. Και αν το βρείτε, ευκήκα πρώτη. Και το είδαμε κοπάρεμε, by the way, αν δεν το καταλάβατε. Γιαούλα, επειδή το record πριν... Plant Monster... Τι είναι τούτο? Εξηγήστε μου όλα. Leafy Vine... Το Monster πάντως είναι το φάντασμα νομίζω. Πέρασε. Το τέρας. Τον κόστο... ωραία, λοιπόν θέλει ένα τέρας του τέτοιου, του... Τι θέλει? Έναν τέρας λουλουδένιο. Τέρας λουλουδένιο. Α, τέρας λουλουδένιο, ok. Ναι. Ό,τι ξέρεις, ξέρω. Όχι, γεια, μ' αρέσει. Ωραία, κορσές τούτος. Λοιπόν, για το βάλω πράσινο. Δεν ξέρω, να γίνω κάτι. Με πράσινάκι. Ω, μ' αρέσει καθόλου. Πήγαινε πίσω. Πήγαινε να ψιθυρίζω μόνη μου. Δεν θέλετε σημασία. Ψιθυρίζω μόνη μου. Λοιπόν, μαξί να βάλω φόρεμα, βάλω ένα φόρεμα. Θέλω να μου βάλω το φόρεμα και να του κοστίσω πράσινα πάνω. Αλλά δεν το θέλω έντονο πράσινο ρε, δεν το θέλω γύφτικο. Ωραία, κάτι τέτοιο. Ξέρω, it's giving, I like it. Τον παπούτσο, τι παπούτσο να βάλω? Πάτσαμε να τη βάλω τρομακτική, τώρα η λουλουδένια φάση. Τρομακτική κοραφίστε τέρας, υποτίθεται. Ναι, εγώ να το κάνω τύπου style vampire with flowers. Α, ωραία ιδέα. Γιατί φορώ τα κούνια, περίμενε. Ωραία. Εσύ είσαι τούτη. Ήξερα το. Απλά σαν να μου ένιξε πολλά κοντό. Βασικά νομίζω να φύγει από το φόρμα και να βάλω το top στο τσοπάκι. Wait, εδώ. Όχι πιο κοντό. Και να το κάνω έτσι φάση, έτσι. Και τώρα που είναι αυτό. Πρέπει βασικά να κάνω πράσινα μαγιά, οκ. Όχι. Τι, υποτίθεται πρέπει να είμαστε φυτά πράγματα. Λοιπόν, να ξεβάλω παπούτσι έτσι, τα είχα του αγρότη, τα είχα, ναι, έτσι. Μαξί, θέλω κάτι να κάνει giving. Ποιο ώρα, θέλω κάτι παστικελέ μου. Ωραία, θα βαστώ κολοκύθα. Θα βαστώ μια κολοκύθα. Επειδή μπορώ. Το τσεντάκι είναι έτσι, δάμε, σε πράσινο σκούρο. Με εντολμήσεις να με κοπάρεις, θα σου κόψω τη γλώσσα σου. Ωραία. Πολλά ήρεμη σε βρίσκει. Ναι, αγάπη δεν το σκέφτεσαι.
Α, ωραία, μπορώ να βάλω τούν τα λουλούδια, περιμένω. Αν θέλουν να μπουν δηλαδή. Ρε, έχετε... Αου, βάλα καπάλι πράγματα, περιμένω, φύγετε. Πες και το εξής, θέλω να μου πείτε, στο άλλο μου το κανάλι προφανώς, όχι σε τούτο. Θέλω να σας κάνω, ξέρω εγώ, story time και πράγματα, επειδή πιστέψτε με, έχω πολύ δράμα. Γενικά η ζωή μου έχει πολύ δράμα και θα ήθελα να, δεν ξέρω, θα ήθελα να το περάσω με κάποιον. Θα σου πω να μου γίνεται. Σκεφτούμε, κορί, λαλείς να κάνω account, βασικά σας το λαδάμε, με όρκο να κάνω άλλα account. Και να αλλάξω το πάνω του καταγγέλ το βάλω απλά, θα το κάνω το main μου τούτο. Πρέπει να έχω έναν κανάλι. Κάμε άλλον account γιατί υποτίθεται ότι το είναι το gaming. Όχι ρε. Αποφάσισε να κάνουμε challenge στο mall σε άλλα μέρη και να ας πούμε... Ενώ σε πεις στα story time τα θέλω να φέρει τη φάτσα μου. Γιατί όμως? Αν τα βρουν συγκίνη που λαλώ τις ιστορίες και να έχουμε θέματα θα νάει. Θα λες στα story time να κάνουμε το άλλο που σου είπα. Ναι, σε εκείνα ναι ρε. Ενώ τα story time να τα βγάλουμε στο το κανάλι όμως, αλλά θα φαίνεται το πρόσωπο μου προφανώς. Να σας μιλώ ως Roblox. Να είμαι στο Roblox και απλά να κάτσουμε μαζί να πιούμε καφέ μες στο Roblox. Είναι πολλά στο θέμα, είναι στο θέμα τους, αλλά δεν πειράζει. Γυρεύκω σε περίμενε, εν είσαι εσύ. Ωραία, βαμπύρ. Κόρη μου, πούν τα φκιόρα, πούν το plant. Έχω. Κάμε τα πράσινα τουλάχιστον. Σε φυτόν υποτίθεται, εγώ είμαι conic. Αν... Όπας. Και δεν ευκήγα τίποτε. Ουί. Τέλος πάντων, παιδιά, μπάει σας. Εγώ τι ευκήγα. Πέμπτη, ωραία. Anyway, παιδιά, bye σας. Αποχαιρετούμε σας. See you next time. Bye. Bye.